Αναρωτηθήκατε ποτέ πώς μπορούν να γίνουν τα κείμενά σας ελκυστικά αλλά και ιδιαίτερα φιλικά στις μηχανές αναζήτησης? Θα μου πείτε ποια κείμενα? Κείμενα σε άρθρα, διαφημίσεις, ιστοσελίδες, αγγελίες, αναρτήσεις στα κοινωνικά δίκτυα. Στο σημερινό επεισόδιο είναι καλεσμένη μας η Έλληνα Αγαπητού. Μαζί της εμβαθύνουμε στον κόσμο της συγγραφής κειμένων. Θα μοιραστεί μαζί μας την τεχνογνωσία της σε στρατηγικές και τεχνικές για τη δημιουργία περιεχομένου που είναι ελκυστικό αλλά ταυτόχρονα και φιλικό στις μηχανές αναζήτησης. Ετοιμαστείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές που θα σας οδηγήσουν στο επόμενο επίπεδο. Είμαι ο οικοδεσπότης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να χαιρετήσω και να ευχαριστήσω που είσαι μαζί μας, Έλληνα. Γεια σου, Γιάννη. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Έχουμε ένα καυτό θεματάκι σήμερα. Πολύς ο κόσμος που γράφει κείμενα στα social, στις εταιρείες που έχουν αυτή την ανάγκη, σε άρθρα, σε newsletter κλπ. Αλλά πριν να πάμε έτσι στο θέμα μας, να ξεκινήσουμε παραδοσιακά, να μην χαλάσουμε την παράδοση. Να μας πεις δύο λόγια για σένα, ποια είσαι, να σε μάθει ο κόσμος, για όσους δεν σε γνωρίζουν, και να μας πεις για αυτό το όμορφο επάγγελμά σου του κειμενογράφου, τι είναι και σε ποιες περιπτώσεις το χρειαζόμαστε. Λοιπόν, από πού να πρωτοξεκινήσω? Λοιπόν, να σου πω πρώτα για μένα. Είμαι, όπως είπες και στην εισαγωγή σου, κειμενογράφος, σεναριογράφος. Άρα έχω ειδίκευση στα οπτικοακουστικά μέσα. Παρ' όλα αυτά, έχοντας εμπειρία αρκετά μεγάλη και στο digital κομμάτι, ασχολούμαι πάρα πολύ και με SEO copywriting, δηλαδή σε ηλεκτρονικά μέσα, που είναι με κείμενα που είναι φιλικά προς μηχανές αναζήτησης ή αντίστοιχα με διαδικτυακή διαφήμιση. Τώρα, τι είναι το copywriting? Και όλοι ρωτάνε τι είναι αυτή η δουλειά που κάνω. Λοιπόν, το copywriting είναι κείμενα. Μάλλον να ξεκινήσουμε από τι δεν είναι το copywriting. Το copywriting δεν είναι content writing. Δεν είναι δηλαδή απλά συγγραφή περιεχομένου. Γιατί αν μπεις, για παράδειγμα, στο ίντερνετ θα δεις πάρα πολύ περιεχόμενο. Περιεχόμενο είναι ακόμα και τα σχόλια στο Facebook. Και αυτά περιεχόμενο θεωρούνται. Παρ' όλα αυτά, το copywriting είναι προσανατολισμένο στα κείμενα που έχουν διαφημιστικούς σκοπούς, δηλαδή είναι ένας κλάδος του marketing. Ο σκοπός μας είναι να συνδέσουμε τους ανθρώπους που αναζητούν μία λύση σε μία ανάγκη τους, σε ένα πρόβλημά τους, με τους ανθρώπους που προσφέρουν αυτή τη λύση, που καλύπτουν αυτή την ανάγκη. Είναι δηλαδή όχι ακριβώς πωλήσεις, με την έννοια ότι κοίτα τι ωραία που είναι η σκούπα που έχω ή κοίτα τι καλά που είναι τα τάπερ που έχω εγώ, αλλά να συνδέσουμε τους διαφορετικούς κλάδους της αγοράς. Να κάνουμε έναν χρήστη, για παράδειγμα, ιστοσελίδας πελάτη, ή να κρατήσουμε έναν πελάτη. Να αποκτήσουμε δηλαδή ένα πιο πιστό κοινό. Αυτό είναι με λίγα λόγια το copywriting. Τώρα, ποιος είναι copywriter? Πάλι θα ξεκινήσω με το ποιος δεν είναι copywriter. Copywriter δεν είναι αυτός που έγραφε καλές εκθέσεις στο Λύκειο. Όχι ότι αν κάποιος έγραφε καλές εκθέσεις στο Λύκειο δεν μπορεί να γίνει copywriter, αλλά σίγουρα δεν ξεκινάμε από κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ λογοτεχνικό, κάτι που είναι πάρα πολύ δημιουργικό. Δημιουργικές είναι οι στρατηγικές που αναπτύσσουμε προκειμένου να ορίσουμε ένα επικοινωνιακό πλαίσιο για τον πελάτη μας, που αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε κείμενα τα οποία θα είναι κομμένα και ραμμένα στα μέτρα του, και άρα θα τον ξεχωρίσουν από τον ανταγωνισμό. Και φυσικά αυτό γίνεται με έρευνα. Δηλαδή δεν είμαστε τόσο δημιουργικοί με την καλλιτεχνική έννοια, είμαστε περισσότερο ευρηματικοί. Από τον τρόπο που θα ψάξουμε τον ανταγωνισμό, από τις λέξεις κλειδιά που θα βρούμε, από χαρακτηρισμούς που θα βρούμε για να περιγράψουμε μια υπηρεσία, ένα προϊόν, μέχρι και το call to action, δηλαδή μέχρι και την προτροπή σε δράση. Γιατί αυτό που θέλουμε να κάνουν είναι να πατήσουν το κουμπί, να αγοράσουν το προϊόν, να κάνουν το τηλέφωνο,
να μιλήσουν με έναν ενδεχόμενο πελάτη ή αντίστοιχα προμηθευτή. Θέλουμε λοιπόν να υπάρξει μια κίνηση από την πλευρά του χρήστη. Το content writing από την άλλη, δηλαδή το είμαι καλός στην έκθεση ή τα λέω πολύ ωραία ή έχω έναν πάρα πολύ λυρικό λόγο, αυτό δεν μπορεί να εξυπηρετήσει αυτό καθεαυτό την αγορά. Αυτό είναι περισσότερο, δηλαδή μπορεί να γράφεις για ένα blog, μπορεί να γράφεις για ένα περιοδικό, και εγώ έτσι ξεκίνησα τη δημόσια γραφή μου ως ενήλικας, δηλαδή ήμουνα content writer και εξακολουθώ να είμαι σε ένα από τα μεγαλύτερα ηλεκτρονικά περιοδικά ευρείας κυκλοφορίας. Σε αυτά λοιπόν, όταν γράφουμε ένα blog, είναι περισσότερο κείμενα γνώμης. Εμπεριστατωμένης μεν γνώμης, με επιχειρήματα, αλλά είναι πιο ελεύθερα. Δεν προσπαθώ να πείσω κάποιον. Δεν προσπαθώ να τον κάνω να γνωρίσει και να αγοράσει ένα προϊόν. Αυτά τα λίγα. Είναι άλλος ο σκοπός του content και άλλος του copywriting. Και συνήθως στα περιοδικά εκεί εκφράζεις τις ιδέες σου, την προσέγγιση σου, την άποψή σου, χωρίς κάποιο σκοπό. Υπάρχει τρόπος τα κείμενα να είναι ταυτόχρονα φιλικά στις μηχανές αναζήτησης και να είναι ελκυστικά, έτσι ενδιαφέρον στον τρόπο που τα διαβάζει ο κόσμος? Αυτό είναι η καλύτερη ισορροπία. Και έρχομαι να συμπληρώσω αυτό που είπα για το content writing, δηλαδή γενικότερα για την κειμενογραφία. Σε καμία περίπτωση δεν υποτιμάμε όσους γράφουν κείμενα γνώμης, όσους μπορούν να σκεφτούν ελεύθερα, όσους μπορούν να καταγράψουν με έναν πολύ ενδιαφέροντα τρόπο τις σκέψεις τους. Και γι' αυτό λέμε ότι η καλύτερη ισορροπία βρίσκεται ανάμεσα σε αυτό, στο να γράψεις κάτι ελκυστικό προς τον χρήστη, αλλά ταυτόχρονα να εκπληρώσεις και ένα σκοπό προς τον πελάτη σου. Εκεί ο μεσάζοντας είναι η μηχανή αναζήτησης. Αυτό που λέμε ότι πρέπει να γράφουμε με έναν τρόπο ώστε να είναι φιλικά προς τις μηχανές αναζήτησης. Πράγμα που είναι ταυτόσιμο. Η μηχανή αναζήτησης αυτό που κάνει είναι να διαβάζει πριν από το χρήστη για το χρήστη. Δηλαδή να έχει ένα λόγο ο οποίος είναι σχετικά κοφτός, δεν θα μακρηγορούμε, δεν θα έχουμε μακροπερίοδο λόγο. Μπορεί βέβαια να είναι πρωτότυπος ο λόγος μας, μπορεί να έχει παρομοιώσεις, μεταφορές, μπορεί να είναι διανθισμένος. Ανάλογα και το brand, ανάλογα και τον τόνο που θέλουμε να έχουμε, ανάλογα τη συγκεκριμένη φωνή, το tone of voice που λέμε, που έχει μια συγκεκριμένη επιχείρηση, ένα συγκεκριμένο προϊόν. Παρ' όλα αυτά οι μηχανές αναζήτησης είναι αρκετά αυστηρές, γιατί θέλουν ακριβώς αυτό, θέλουν να κάνουν εύκολη την ανάγνωση ενός γραπτού κειμένου. Δηλαδή σκέψου τη διαφορά ανάμεσα σε ένα βιβλίο ή σε ένα περιοδικό που το διαβάζεις χαλαρά έξω όταν είσαι ή στο σπίτι σου, και μία μικρή, πολύ φωτεινή οθόνη στο κινητό σου. Προφανώς δεν θα έχεις την ίδια υπομονή να διαβάσεις και να μπορέσεις να κρατήσεις την προσοχή σου ως αναγνώστη στραμμένη σε ένα κείμενο το οποίο είναι αυτό που λέμε δύσκολο προς ανάγνωση. Θα έχεις περισσότερη υπομονή να το κάνεις αυτό στο χαρτί ή να το κάνεις σε μια μεγάλη οθόνη υπολογιστή. Αυτά είναι πράγματα τα οποία τα λαμβάνουμε υπόψη μας πριν αρχίσουμε να γράψουμε. Όταν ακόμα μιλάμε με τον πελάτη μας και λέμε τι θέλετε να κάνετε, τι προϊόν έχετε. Μπορεί για παράδειγμα να έχουν παπούτσια, να έχουμε ένα e-shop με παπούτσια. Πού ψάχνει το πελατολόγιο σας συνήθως, από πού μπαίνει? Τα Google Analytics προσφέρουν πάρα πολλές παραμέτρους και χρήσιμες πληροφορίες για να δούμε, κάπως να καθορίσουμε λίγο πολύ το χρήστη. Αν βλέπουμε λοιπόν ότι οι πελάτες μας μπαίνουν πάρα πολύ από κινητό, κάνουν τα ψώνια τους από το κινητό, θα προσπαθήσουμε φυσικά να έχουμε ένα site το οποίο να είναι κατάλληλο για κινητά, αυτό που λέμε responsive, δηλαδή να ανταποκρίνεται στην οθόνη του κινητού. Να προσαρμόζεται. Να προσαρμόζεται σε χρήση για κινητό, και παράλληλα θα προσπαθήσουμε αντίστοιχα οι περιγραφές μας να είναι, αν όχι σύντομες, γιατί μπορεί να έχει πολλά χαρακτηριστικά ένα παπούτσι, το οποίο μπορεί να είναι χειροποίητο, μπορεί να έχει δέρμα, δεν ξέρω κι εγώ τι, οτιδήποτε χαρακτηριστικά και να θέλουμε. Μπορεί να μην είναι σύντομη η περιγραφή,
αλλά τουλάχιστον μπορούμε να είναι στοχευμένοι. Να μην μακρηγορούμε, να είναι σύντομες οι προτάσεις μας, για παράδειγμα. Και πάλι, ανάλογα το brand. Αν έχουμε π.χ. παιδικά παπουτσάκια, μπορούμε να το κάνουμε πιο χαριτωμένο το κείμενό μας. Πάλι μπορεί να έχει σύντομες προτάσεις, πάλι μπορεί να έχουμε όσο μεγάλη ή μικρή περιγραφή θέλουμε. Κυρίως οι μηχανές αναζήτησης θέλουν πλέον χρήσιμο περιεχόμενο. Ίσχυε παλιά ο κανόνας, τουλάχιστον μέχρι το 2015, ότι θέλουμε πολύ κείμενο. Αυτό ήταν το άγχος μας, ότι σε μία σελίδα πρέπει να έχουμε πολύ κείμενο. Ό,τι σελίδα έχει να είναι γεμάτη κείμενο. Πλέον η Google έχει ραφινάρει αρκετά τον αλγόριθμό της και διαβάζει και χρήσιμο περιεχόμενο. Και ειδικά με την εισαγωγή του AI. Οπότε το να λέμε πολλά, αμέσως θα μας κατεβάσει στις προτιμήσεις της μηχανής αναζήτησης, αν δεν προσφέρουμε κάτι καινούριο. Αυτό το καινούριο μπορεί να προέρχεται ακόμα και από βιομηχανίες οι οποίες δεν είναι μέσα στον ανταγωνισμό. Τι σημαίνει αυτό? Αν για παράδειγμα, θα πω ένα εντελώς αυθαίρετο παράδειγμα, μην νομίζετε ότι συνεργάζομαι με καμία από αυτές τις εταιρείες. Μπορεί να έχουμε για παράδειγμα έναν πελάτη, ο οποίος έχει ένα e-shop που θέλει να προωθήσει στο εξωτερικό βιολογικό λάδι. Θα κάνουμε μια αρχική αναζήτηση, όχι από το δικό μας browser, με εξειδικευμένα εργαλεία, για το βιολογικό λάδι. Θα δούμε και λίγο τον ανταγωνισμό. Δεν θα πάω να πάρω χαρακτηρισμούς και εκφράσεις από τον ανταγωνισμό. Δεν θα πάω για παράδειγμα να δω τι λέει το site της Minerva για το βιολογικό λάδι. Θα καθίσω να σκεφτώ, και εδώ έρχεται η δημιουργικότητα και η ευρηματικότητα που είπαμε, ποιος είναι αυτός ο πελάτης, τι άλλο θα μπορούσε ένας πελάτης στο εξωτερικό μεσοαστός να αγοράζει πέρα από βιολογικό λάδι. Θα σκεφτώ ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να έχει και άλλα αντικείμενα στο σπίτι του και να κάνει και άλλες αντίστοιχες αγορές. Για παράδειγμα, μπορεί να έχει τσάι από Ανατολή. Μπορεί να του αρέσουν τα χειροποίητα πράγματα. Μπορεί να του αρέσουν τα παραδοσιακά αντικείμενα. Θα μπω λοιπόν στη διαδικασία να μελετήσω και το ψυχογραφικό προφίλ του καταναλωτή και την αγοραστική του ικανότητα. Και αυτό θα με οδηγήσει σε άλλα brand, τα οποία μεταξύ τους θα έχουν κάτι κοινό. Καθώς ψάχνουμε, παρότι αυτό ακούγεται πάρα πολύ χαοτικό, το μυαλό μας μπορεί να αρχίσει να αναπτύσσει ένα μοτίβο, να βλέπει κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Μπορεί, για παράδειγμα, τα γνωρίσματα ή ακόμα και από τις κριτικές που αφήνουν οι ίδιοι οι πελάτες. Μπορούμε δηλαδή να πάμε στα reviews και να δούμε πώς κριτικάρουν, πώς αξιολογούν ένα προϊόν και πώς το χαρακτηρίζουν. Θα βρω λοιπόν κάποιες λέξεις οι οποίες επανέρχονται ξανά και ξανά. Μπορεί αυτό να είναι οι ευεργετικές ικανότητες που έχουν αυτά τα προϊόντα. Μπορεί να είναι το αίσθημα της πολυτέλειας που δείχνουν, ότι είναι κάτι ξεχωριστό, κάτι μοναδικό, κάτι που δεν μπορείς να βρεις πουθενά άλλου, κάτι ότι είναι παραδοσιακό, ότι στηρίζουμε τις τοπικές κοινότητες, οτιδήποτε. Μπορεί να είναι όλα αυτά, αλλά σίγουρα θα υπάρχει ένα κοινό σημείο. Αυτό το πράγμα λοιπόν θα το χρησιμοποιήσω και για να κάνω το κείμενό μου μοναδικό ως προς το περιεχόμενό του, αλλά και για να το εμφανίσω όσες φορές χρειαστεί στη μηχανή αναζήτησης, ώστε η Google και οποιαδήποτε άλλη μηχανή αναζήτησης, λέω τώρα την Google γιατί ξέρουμε όλοι ότι είναι η πιο δημοφιλής, ναι. Η Google λοιπόν θα αναγνωρίσει ότι υπάρχει κάτι εδώ. Υπάρχει κάτι πρωτότυπο. Μπαίνει ένα καινούργιο προϊόν στην αγορά, το οποίο έχει κάποια κοινά χαρακτηριστικά με άλλα προϊόντα, όχι εντός του ανταγωνισμού, αλλά εκτός ανταγωνισμού. Και θα μπορεί να αναγνωρίσει το προφίλ του καταναλωτή και θα μπορεί να με ανεβάσει στις αναζητήσεις και θα μπορεί να με προτείνει και στη διαφήμισή της ακόμα. Ναι, σίγουρα, και έτσι για να συνοψίσω, ότι αναλόγως στο κανάλι, το μέσο, δηλαδή είναι κινητό, είναι εφημερίδα, είναι ιστοσελίδα, προσαρμόζεται το κείμενο, προσαρμόζεται η στρατηγική, η έκταση για ένα αποτελεσματικά. Και επίσης, αν δεν κάνω λάθος, και οι αλγόριθμοι της Google, όταν θα έρθει μια αναζήτηση και θα κατευθύνει τον χρήστη σε έναν ιστότοπο, διαβάζουν και πόσο χρόνο παραμένει μέσα σε μια σελίδα,
Οπότε έτσι πιστοποιεί ότι αν η λέξη κλειδί που αναζήτησε με την επίσκεψη που έκανε, αν ήταν σωστό ή έτσι το τέριασμα, και με αυτό τον τρόπο ανεβαίνουν και στην δεκατάταξη. Ωραία, παρακάτω να προχωρήσουμε. Σε μία επιχείρηση τα κείμενα είναι σε πολλά σημεία. Είναι στο website, είναι στις διαφημίσεις, είναι στις αναρτήσεις, είναι σε άρθρα, είναι στις αλληλογραφίες, στους συνεργάτες ή πελάτες. Υπάρχει τρόπος έτσι κάπως που να τους κατευθύνουμε, να τα ιεραρχήσουμε, να τους πούμε τι είναι πιο σημαντικό, από πού να ξεκινήσει, ποιο θα έχει μεγαλύτερο αποτύπωμα, αν το λάβουν υπόψη τους και κάνουν έτσι ενέργειες για την διόρθωσή του? Φυσικά, είναι αυτό που είπες, Γιάννη, από πού ξεκινάμε. Και δεν είναι μόνο η συνεργασία που θα ξεκινήσει με επιχείρηση με έναν copywriter, είναι και σε ποια φάση βρίσκεται αυτή η επιχείρηση. Σίγουρα για να απευθυνθεί σε έναν κειμενογράφο σημαίνει ότι θέλει να αυξήσει τις πωλήσεις ή τέλος πάντων τώρα εισάγεται στην αγορά και θέλει κάπως να γίνει γνωστή μια επιχείρηση. Αν μιλάμε λοιπόν για μια startup ή ακόμα και για έναν ελεύθερο επαγγελματία, ένα γιατρό, έναν ασφαλιστή, ένα διατροφολόγο, μιλάω τώρα για το προφίλ πολλών πελατών που είχα αντίστοιχα, τότε σίγουρα χρειάζεται το πρώτο πράγμα που να κάνει να κατασκευάσει μία απλή ιστοσελίδα. Παρουσία, να έχει παρουσία σε πρώτη φάση. Ακριβώς, να έχει μία παρουσία, να μπορεί κάποιος να βρει 5 πράγματα συνοπτικά για τη δουλειά του. Μετά από εκεί και έπειτα μπορούν, αν μιλάμε για μία εδραιωμένη επιχείρηση και αν έχουμε και την τύχη να δουλέψουμε με μία ομάδα marketing, ακόμα καλύτερα, θα μας κατευθύνουν ακόμα καλύτερα, μπορούμε να βρούμε και άλλες λύσεις. Μπορούμε από διαφημίσεις στο ραδιόφωνο μέχρι ένα banner στα social, στο YouTube, μια πληρωμένη διαφήμιση, και γενικότερα στα social media, πάλι ανάλογα με το προφίλ του καταναλωτή. Δεν σημαίνει ότι οτιδήποτε μπορεί να διαφημιστεί θα διαφημιστεί απαραίτητα στο social media. Αν μιλάμε για μια επιχείρηση η οποία πουλάει λιανική στους καταναλωτές, ναι, πολύ πιθανό να απευθυνθούμε στο social media. Υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις και πάρα πολλά κανάλια εισρωής πελατών και χρηστών που μπορούμε να τους κάνουμε αργότερα πελάτες. Ναι, είναι αυτό που είπες. Μπορεί να είναι blog επίσης σε διαδικτυακά περιοδικά, το advertorials, δηλαδή άρθρα τα οποία με κάποιο τρόπο ακροθυγώς διαφημίζουν και ένα προϊόν έμεσα. Μπορεί να είναι διαφήμιση στην τηλεόραση, αν υπάρχει το αντίστοιχο budget και η αντίστοιχη ανάγκη και μπορούμε να κάνουμε αυτό το βήμα. Είμαστε έτοιμοι, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι είναι μεγάλο βήμα να εκτεθείς τόσο πολύ ως επιχείρηση. Μπορεί να είναι ακόμα και μία ομιλία, μπορεί να είναι ένα δελτίο τύπου. Ναι, γελάω γιατί σκέφτομαι ότι ο κόσμος στρέφεται από την τηλεόραση στο διαδίκτυο. Ναι. Γι' αυτό κιόλας εμείς είμαστε στο διαδίκτυο, όχι ότι θα μπορούσαμε να είμαστε στην τηλεόραση, αλλά το λέω με την έννοια ότι ο κόσμος στρέφεται στο διαδίκτυο και για ενημέρωση και για ψυχαγωγία, αλλά σίγουρα η τηλεόραση είναι ένα μεγάλο μέσο. Και επίσης θα συμπληρώσω ότι με τις διαφημίσεις, είτε είναι post στατικό, είτε είναι ένα μπανεράκι, είτε είναι ένα βίντεο κλιπ μικρό, αυτά που είναι στις εισαγωγές και αυτά, έχεις πάρα πολύ λίγα δευτερόλεπτα και πάρα πολύ λίγο χώρο για να καταφέρει στον πελάτη να το κινήσει το ενδιαφέρον και να κάνει κλικ. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να γίνει σωστά, για να μην πετάνε χρήματα στον κάδο των αχρήστων. Φυσικά, και είναι και αυτό μια τεχνική. Δηλαδή δεν είναι ανάμεσα στην τέχνη και την τεχνική. Είναι κάτι που μπορείς να το μάθεις πώς γίνεται. Και μπορείς να
να προλάβεις και πολλά λάθη, αν το ξέρεις. Δηλαδή μπορείς το να μάθεις, προβλέψεις το βελτιώσεις. και να προβλέψεις και την επιτυχία μιας διαφήμισης. Αυτό που λες ανάλογα με το φορμά. Αν θέλουμε, μπορούμε να... Δηλαδή, ως κειμενογράφος μπορεί να δουλέψω ακόμα και για ένα webinar. Να γράψω δηλαδή το τι θα λέγεται σε ένα webinar ή το τι θα υποθεί σε ένα podcast. Αυτά είναι long form, δηλαδή χρειάζονται πάρα πολύ χρόνο για να αναπτυχθούν, οπότε χρησιμοποιούμε διαφορετικές τεχνικές αφήγησης σε αυτή την περίπτωση, από ότι σε ένα πάρα πολύ μικρό διαφημιστικό infographic βιντεάκι για το YouTube που θα είναι 5 δευτερόλεπτα, όπως είπες και εσύ. Οπότε έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία. Σε αυτό θα μπορούσαμε να δώσουμε έτσι κάποιες συμβουλές, πώς γράφουμε τίτλους, τα μηνύματα, τι είναι αυτό έτσι που προκαλεί το ενδιαφέρον του κόσμου. Πάλι μπορούμε να δουλέψουμε με κάποιο συγκεκριμένο παράδειγμα. Όσον αφορά τους τίτλους, θα πρέπει να σκεφτούμε τι είναι αυτός ο τίτλος. Είναι ένα σλόγγαν, είναι δηλαδή κάτι που θα χαρακτηρίσει το brand το οποίο έχουμε αναλάβει. Θα είναι μια υποκεφαλίδα στην αρχική σελίδα που θα έχει η επιχείρηση. Δηλαδή αν μιλάμε για εταιρική ταυτότητα, κάτι που μπορεί να είναι τόσο σε digital μορφή όσο και σε εκτυπώσιμη μορφή. Μπορεί να είναι δηλαδή η εταιρική ταυτότητα μιας επιχείρησης σε φυλάδιο. Άρα βλέπουμε ποιος είναι ο χαρακτήρας της επιχείρησης, μπορεί να θέλουν να έχουν έναν πιο παιχνιδιάρικο τόνο. Άρα και εκεί μπορούμε να παίξουμε περισσότερο σε έναν τίτλο. Θέλουμε περισσότερο οι τίτλοι μας, ειδικά σε digital μέσα, να έχουν μια προτροπή για δράση. Είτε να είναι να χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα μια προστακτική. Γνωρίστε τα νέα προϊόντα της τάδε επιχείρησης. Ή τηλεφωνήστε κάτι. Μπορεί να είναι κάτι, να μην έχει δράση, να μην έχει ενέργεια, αν μιλάμε ακόμα για μια εταιρική σελίδα. Μπορεί να είναι ένας χαρακτηρισμός. Μπορεί δηλαδή μέσα σε 3-4 λέξεις να θέλουμε να χωρέσουμε όλο το brand μας, όλο το χαρακτήρα μιας επιχείρησης. Ανάλογα φυσικά το μέσο. Ακολουθούμε διαφορετική τακτική στο digital, διαφορετική τακτική στα οπτικοακουστικά μέσα. Ταιριάζουν πάρα πολύ οι αριθμημένες συμβουλές, έχουν πολύ πέραση. Δηλαδή 6 είναι ένα πράγματα που οφείλεις να γνωρίζεις για το digital marketing. Παρακολουθώντας πάλι τις τάσεις δηλαδή, μπορούμε να ορίσουμε τον τίτλο μας. Να δούμε, γιατί δεν χρειάζεται να ανακαλύψουμε και τον τροχό. Θα δούμε τι παίζει, τι τραβάει στην αγορά και θα κάνουμε κι εμείς το ίδιο, πατώντας στην ίδια φόρμουλα, αλλά όχι αντιγράφοντας καμία άλλη επιχείρηση. Να προσαρμοστούμε. Ο κόσμος ψωνίζει με το συναίσθημα, η περιέργεια, όταν βάζουμε τίτλους έτσι που δεν γύρουν την περιέργεια, είναι ένας τρόπος που βοηθάει στα κλικ, ας το πούμε, ή στις επισκέψεις. Σίγουρα πάντα ο κόσμος ψωνίζει με το συναίσθημα, ακόμα και όταν ψάχνει αγορές, προϊόντα ή υπηρεσίες με βάση τεχνικά χαρακτηριστικά, ακόμα και τότε, χωρίς να το αντιλαμβάνεται, ψωνίζει συναισθηματικά. Γιατί το συναίσθημά του είναι πιο πολύ προσανατολισμένο στο να κάνω την πιο ποιοτική αγορά με βάση τεχνολογικά χαρακτηριστικά. Πάλι όμως έχει το ίδιο κίνητρο να αγοράσει. Πάλι δηλαδή έχει να κάνει με το προϊόν ή την υπηρεσία. Το να διαγείρουμε την περιέργεια ενός αναγνώστη, ενός χρήστη, ενός ακροατή, ενός θεατή, ανάλογα το μέσο που έχουμε, μπορεί να μεταφραστεί με πολλούς τρόπους. Και αυτό έχει να κάνει με τις φόρμουλες που χρησιμοποιούμε στο copywriting. Υπάρχουν διαφορετικά συστήματα συγγραφής που άλλα προσπαθούν να τραβήξουν την προσοχή του αναγνώστη, του χρήστη με βάση ένα ήδη εδραιωμένο ενδιαφέρον που μπορεί να έχει. Άλλα συστήματα
τονίζουν περισσότερο ένα πρόβλημα, άρα απευθύνονται στο στοιχείο του φόβου που μπορεί να έχει ένας καταναλωτής, ότι μη χάσω την ευκαιρία ή έχω αυτό το πρόβλημα, πώς θα μου λυθεί, δηλαδή εμένουμε περισσότερο στο πρόβλημα, τα οποία είναι και άλλα συστήματα τα οποία είναι παραλλαγές των δύο πρώτων ουσιαστικά. Άρα πάντα απευθυνόμαστε στο συναίσθημα, χωρίς, δεν το λέμε επειδή θέλουμε να παραπλανήσουμε κάποιον. Το λέμε για να περιγράψουμε μια συνθήκη και να δούμε αν μπορούμε να παρέχουμε μια λύση σε αυτό. Τονίζουμε το πρόβλημα, την λύση, και επίσης αυτό έτσι με το συναίσθημα έχει να κάνει κιόλας με το ότι με ένα πολύ απλό αυτοκίνητο και φθηνό μπορώ να μετακινούμε στη δουλειά μου. Ωραία. Ακριβώς. Και επίσης μπορώ να κάνω όταν ψωνίζω συναισθηματικά, μπορώ να το κάνω με 10πλάσια αξία, 20πλάσια και πάει λέγοντας. Ωραία. Και αυτές είναι ανάγκες, έτσι, δηλαδή δεν είναι ψευδαισθήσεις, είναι μια πραγματική ανάγκη. Εφόσον ο κόσμος υπάρχει αγοραστική δυνατότητα και το ενδιαφέρον για τέτοια προϊόντα και υπηρεσίες, φυσικά εμπλουτίζουν την ανθρώπινη εμπειρία, γιατί όχι. Και ανθούν κιόλας τα brand, έτσι, τα μεγάλα. Υπάρχει τρόπος να κάνουμε κατά την γραφή μας στα κείμενα, για οποιοδήποτε μέσο, να προσέχουμε τη δομή, έτσι, υπάρχει κάποια μέθοδος για τη δομή, για την ελκυστική αφήγηση? Ακούμε αυτό το storytelling. Ναι. Θέλεις να μας πεις κάτι γι' αυτό? Πάρα πολλά. Πόσες ώρες έχεις μπροστά σου? Θέλουμε συνοπτικά να μην ξεφύγουμε από τον χρόνο και αρχίσουν και φεύγουν οι φίλοι μας. Ναι, μείνετε. Λοιπόν, το storytelling είναι η τέχνη της αφήγησης, ας το πούμε αυτό. Και τι χαρακτηρίζει μια αφήγηση πάντα? Είναι η πρόοδος. Το ότι ξεκινάμε από ένα σημείο, περνάμε από μερικούς σταθμούς, μετά κάνουμε δηλαδή μερικά βήματα και φτάνουμε σε έναν προορισμό. Αυτός είναι και ο τρόπος που σκέφτεται το ανθρώπινο μυαλό, σκέφτεται προοδευτικά. Και φυσικά μπορείτε να το δείτε αυτό στο YouTube, που ανθούν πολλές ομιλίες έμπνευσης και παρότρινσης από life coaches και πολλούς άλλους τέτοιους. Όλοι έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, λένε πώς ξεκίνησαν. Είναι σημαντικό. Αυτό κάνει λοιπόν και η αφήγηση. Μας λέει ότι από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε για να φτάσουμε κάπου. Αυτό δεν μαθαίνεται εύκολα σε ένα podcast 20-30 λεπτών. Αν όμως μπορώ να δώσω μία συμβουλή που να αφορά την τέχνη της αφήγησης, είναι ότι όποιος και να είναι ο σκοπός μας, όποια και είναι η θεματολογία μας, είναι να τη χωρίσουμε σε συγκεκριμένα βήματα. Που αυτά τα βήματα, αν για παράδειγμα έχουμε ένα άρθρο, μπορούμε να το σπάσουμε σε παραγράφους. Μία παράγραφος, επειδή μιλήσαμε και νωρίτερα για φιλικά προς το χρήστη κείμενα, δεν μπορεί να είναι παραπάνω από 150 λέξεις. Δηλαδή οφείλει να είναι πάρα πολύ μικρή. Και ταυτόχρονα, σε αυτές τις μικρές προτάσεις, όσο πιο μικρές γίνεται, που θα έχει η μικρή μας παράγραφος, πρέπει να αναφέρεται και η λέξη κλειδί μας. Ποια είναι αυτή? Είπαμε πριν, βιολογικό λάδι. Αυτή είναι η φράση μας. Το βιολογικό λάδι πρέπει να βρίσκεται στην πρώτη πρόταση, στην πρώτη παράγραφο, στη δεύτερη παράγραφο, να επαναλαμβάνεται με έναν έντεχνο τρόπο, ώστε και να το διαβάζει η μηχανή αναζήτηση σωστά και να μην κουράζει και τον αναγνώστη. Να είναι δηλαδή οργανικά ενταγμένο μέσα στο κείμενο. Αυτά κυρίως για την αναγνωσιμότητα ενός κειμένου. Είναι δηλαδή μια τεχνική συγγραφής, όχι με περιορισμούς, αλλά με κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, θα το πω. Δηλαδή μπορείς και εκεί να είσαι δημιουργικός, αν υπάρχει μεγάλη αγάπη προς το γράψιμο. Να μην το θεωρήσουμε κάτι τετριμένο, κάτι το οποίο είναι κακό γιατί αφορά τις επιχειρήσεις. Είναι και αυτό ένα κομμάτι της ανθρώπινης εμπειρίας και μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ δημιουργικοί και ευρηματικοί. Θα πρέπει, εγώ τον όρο τον ακούω παντού, γι' αυτό σου το ανέφερα κιόλας, από τα κείμενα μέχρι τα YouTube, τα κανάλια και τις εκπομπές που γίνονται, ότι πρέπει να διεγείρεις το ενδιαφέρον
του αναγνώστη, του τηλεθεατή κλπ. Να κορυφώνεις και στο το τέλος να είναι κάποιο έτσι happy end ενδεχομένως. Έλενα, θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε και να δώσουμε έτσι κάποιες συμβουλές τόσο για τις επιχειρήσεις όσο και για τον κόσμο που γράφει σε κείμενα, σε blog. Έχουμε πολλούς influencer έτσι, που προσπαθούν και ασχολούνται με τα κείμενα. Τι θα μπορούσαμε να τους πούμε όλους αυτούς? Να μην φοβούνται να ρωτάνε τους κειμενογράφους, γιατί η αλήθεια είναι ότι οι επιχειρήσεις δεν έχουν, ούτε οι επιχειρήσεις ούτε κανένας που προσπαθεί να βγάλει στον κόσμο ένα χρήσιμο περιεχόμενο, δεν είναι υποχρεωμένοι να ξέρουν ακριβώς τι δουλειά κάνουμε εμείς. Αν την ήξεραν, δεν την κάνανε και μόνοι τους. Γι' αυτό να κάνουν ερωτήσεις. Για εμάς είναι καθήκον μας και μεγάλη μας χαρά να ενημερώνουμε τους πελάτες μας και οποιονδήποτε έρχεται σε επαφή και χρειάζεται τη βοήθεια ενός κειμενογράφου για το τι θα πρέπει να γίνει, τι είναι αυτό που κάνουμε και πώς μπορούμε να το κάνουμε. Θα πω ότι οι επιχειρήσεις είτε είναι μικρές, είτε ξεκινούν τώρα, είτε μεγαλύτερες επιχειρήσεις το γνωρίζουν ήδη αυτό, αλλά για οποιονδήποτε ξεκινάει, ένα κείμενο είτε είναι προορισμένο για προφορικό λόγο, είτε για έντυπο, είτε για digital μέσο, είναι μονόδρομος, είναι απαραίτητο. Από μία επιμέλεια κειμένου μέχρι πρωτότυπο περιεχόμενο που θα καθορίσει ένα καινούριο brand. Οπότε οι επιχειρηματίες να ρωτάνε, να το συζητάνε, να ψάχνουν την αγορά διαρκώς, όπως την ψάχνουν και οι επαγγελματίες, να ενημερώνονται διαρκώς. Και από εκεί και έπειτα μια συνεργασία ξεκινάει και προχωράει με έναν τρόπο αρκετά φυσιολογικό. Από τη στιγμή που υπάρχει ειλικρίνεια και ένα ανοιχτό πεδίο για συζήτηση και για έβρεση λύσεων, όλα θα πάνε καλά. Και όσον αφορά τους κειμενογράφους, είναι να διαβάζουν και να εκπαιδεύονται. Η κειμενογραφία είναι ένας κλάδος που κακώς θεωρείται λίγο χάρισμα, ότι μου αρέσει το γράψιμο, ξέρω να γράφω, μου αρέσει η λογοτεχνία, οτιδήποτε είναι, και αυτό μια τεχνική. Είναι το αντίστοιχο με το να πω ότι ξέρω τις 7 νότες στο πιάνο, άρα μπορώ να παίξω Σοπέν και Ραχμάνινο. Δεν είναι έτσι. Πάντα πρέπει να εκπαιδευόμαστε και υπάρχουν πάρα πολλές πλατφόρμες, πάρα πολλά μαθήματα εκπαιδευτικά, πρακτικά, που μπορούν να βοηθήσουν τους κειμενογράφους να εξελίξουν τη δουλειά τους, τόσο στην τέχνη τους και στην τεχνική τους, όσο και να εμβαθύνουν σε ένα συγκεκριμένο αντικείμενο αν το θέλουν. Ωραία. Αυτός είναι και ο σκοπός της εκπομπής, έτσι, να εκπαιδεύουμε, να αναδεικτούμε έτσι πτυχές στο ψηφιακό μάρκετινγκ και στο επιχειρήν, που μπορούν να συμβάλλουν και να δώσουν έτσι, να κάνουν μεγάλο αποτύπωμα στις επιχειρήσεις και στην αύξηση έτσι, των πωλήσεων και του ποιοτικού περιεχομένου. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Έλενα. Ήταν πολύ ευχάριστη έτσι, η κουβέντα και θα χαρώ να σε έχουμε ξανά σε ένα από τα επόμενα επεισόδια μας. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Ανυπομονώ για το επόμενο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να μαθαίνετε τα νέα μας επεισόδια. Μοιραστείτε την εκπομπή με κάποιον που θα μπορούσε να φανεί χρήσιμη. Υποστηρίξτε το κανάλι στα link που θα βρείτε στην περιγραφή του επεισοδίου. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά.